Το απόσπασμα που ακολουθεί είναι μέρος ολόκληρης της ιστορίας. Μπορείτε να την ακούσετε ολόκληρη στο Patreon με μία μικρή μηνιαία συνδρομή. Πρώτο μέρος. Αγγλία 1152. Η Λαΐδη ήταν μικροκαμωμένη και εύθραυστη, αλλά ο ψηλός υπότης που είχε μπροστά της την έκανε να δείχνει ακόμα πιο ανίσχυρη. Το ξανθό της κεφάλι δεν έφτανε πάνω από τους φαρδιούς του ώμους, και όταν η ανοιχτή παλάμη του προσγειώθηκε στο μάγουλό της, το λεπτεπίλεπτο κορμί της την άχτηκε στο πλάι από τη δύναμη του χαστούκιου. Θα είχε σωριαστεί στο πάτωμα αν δεν τη βαστούσαν. Και πράγματι τη βαστούσαν 2 από τους οπλίτες του υπότη. Στέκονταν αρκετά πιο πίσω της και της είχαν στρίψει τα χέρια τόσο όσο χρειαζόταν για να τις πρόξουν μπροστά και να μην δεχτούν οι ίδιοι το χτύπημα που προοριζόταν για εκείνη. Και αυτό ήταν που την κράτησε όρθια, ενώ κανονικά θα έπρεπε να είχε πέσει. Αυτό την κράτησε στη θέση της, ώστε να δεχτεί άλλο ένα χτύπημα και ύστερα κι άλλο. Από την άλλη άκρη της μικρής αίθουσας, η Ροβίνα Μπελέμ παρακολουθούσε. Και εκείνοι την κρατούσαν γερά 2 οπλίτες, οι ίδιοι που την είχαν σύρει με τη βία σε αυτή την αίθουσα, για να δει με τα ίδια της τα μάτια την κτηνοδία του ετεροθαλούς αδελφού της. Αίμα στάλαζε στο κέντρο του πηγουνιού της καθώς δάγκωνε τα χείλη της για να μην ουρλιάξει. Τα δάκρυα έτρεχαν ποτάμι στα κάτω μαγουλά της. Την ίδια δεν την είχαν χτυπήσει. Κατά πάσα πιθανότητα όμως, έπειτα από αυτή την επίδειξη που της έκανε ο ετεροθαλής αδελφός της για να την πείσει ότι σοβαρολογούσε, θα ερχόταν και η δική της σειρά αν δεν υπέκυπτε στις επιθυμίες του. Αλλά όσο εκείνος κατάφερνε να διατηρεί την υπομονή του, δεν ήθελε να τη σημαδέψει με μελανιέ που θα προκαλούσαν σχόλια στο γάμο της. Όμως ο Γκίλμπερτ Ντιάμπρε δεν είχε παρόμοιους ενδοιασμούς για τη μητριά του. Η Λέιδη Αν Μπελέμ. Αν Ντιάμπρε πια και για άλλη μία φορά χείρα τώρα που ο πατέρας του Γκίλμπερτ ήταν νεκρός, δεν του χρησίμευε σε τίποτα, παρά μόνο ως όμηρος προκειμένου να χειραγωγήσει τη Ροβίνα, και ήταν ελάχιστα τα πράγματα που δεν θα έκανε η Ροβίνα για χάρη της μητέρας της. Αλλά αυτό που ήθελε από εκείνη ο Γκίλμπερτ αυτή τη φορά, η Αν στράφηκε και κοίταξε την κόρη της. Τα μάγουλά της ήταν κατακόκκινα από τα αποτυπώματα της βαριάς παλάμης του Γκίλμπερτ, κι όμως δεν είχε χύσει ούτε ένα δάκρυ, δεν είχε βγάλει την παραμικρή κραυγή. Η έκφραση του προσώπου της, τόσο εύγλωτη, προξένησε περισσότερα δάκρυα στη Ροβίνα. Το μήνυμα ήταν σαφές, συμβαίνει τόσο συχνά, που πια δεν σημαίνει τίποτα για μένα. «Μη δίνεις σημασία, κόρη μου, μη δώσεις σε αυτόν το λεχρίτη αυτό που θέλει». Η Ροβίνα δεν ήθελε να το κάνει. Ο Λόρδος Γκόντγκουάιν Λάιονς, ο άντρας που είχε βρει ο Γκίλμπερτ για να την παντρέψει, ήταν τόσο μεγάλος που θα μπορούσε να είναι παππούς της. Στην πραγματικότητα, προπάππους της. Χώρια που η μητέρα της είχε επιβεβαιώσει τις φήμες που κυκλοφορούσαν για τον ηλικιωμένο Λόρδο, όταν ο Γκίλμπερτ απέτησε από την Άν να πείσει τη Ροβίνα να συμμορφωθεί με τις επιθυμίες του. «Γνωρίζω τον Λάιονς και δεν είναι άξιος για μια κληρονόμο του διαμετρήματος της Ροβίνα. Ακόμα κι αν η ηλικία του δεν ήταν πρόβλημα, αυτός ο άνθρωπος έχει συνδέσει το όνομά του με σκάνδαλα διαστροφών. Ποτέ δεν θα ενέκρινα έναν τέτοιο γάμο. Είναι ο μοναδικός που διατίθεται να πολεμήσει για να επανακτήσει τα φέουδά της», είχε επισημάνει ο Γκίλμπερτ. «Φέουδα που έχασε ο πατέρας σου από την απληστία του. Λάθος. Κάθε άντρας έχει δικαίωμα να καταπατά την περιουσία του γείτονά του», τον διέκοψε η Άν, πνιγμένη από την περιφρόνηση που ένιωθε για το γιο του άντρα της, κι ας μην έφτανε ούτε στο ελάχιστο την περιφρόνηση που είχε νιώσει για τον κτηνώδη πατέρα του. Να λαιλατεί και να πολεμά ανυπεράσπιστους ανθρώπους, να κλέβει και να εξαναγκάζει γυναίκες να παντρευτούν προτού καν θάψουν τους συζύγους τους. Τέτοιου είδους δικαιώματα απέκτησαν οι άντρες μόνο αφότου έγινε βασιλιάς αυτό το ανθρωπάριο, ο Στέφανος. Ο Γκίλμπερτ είχε γίνει πράγματι κατακόκκινος, μα περισσότερο από θυμό παρά από ντροπή για ό,τι είχε κάνει ο πατέρας του στην Άν. Η αλήθεια ήταν πως ο Γκίλμπερτ ήταν γέννημα της εποχής του. Ήταν μόνο 8 χρόνων όταν ο Στέφανος είχε κλέψει το στέμμα από τη Ματθίλδη μετά το θάνατο του Ερίκου, του γέρου βασιλιά. Τότε το βασίλειο είχε διχαστεί, οι μισοί βαρώνοι αρνούνταν να δεχτούν μία γυναίκα ως ηγεμόνα τους και οι άλλοι μισοί δεσμεύονταν από τον όρκο πίστης που είχαν δώσει στη Ματθίλδη και τώρα στο γιο της, τον Ερίκο της Ακουιτανίας. Ο Ούγκο Ντιάμπρε ήταν ένας από τους βαρώνους που είχαν ορκιστεί πίστη στον Στέφανο. Θεώρησε λοιπόν σωστό και δίκαιο να σκοτώσει τον πατέρα της Ροβίνα, που ήταν βασάλος, ανώτερος ευνοούμενος υποτελής του Ερίκου, και κατόπιν να εξαναγκάσει τη χήρα του Γουόλτερ Μπελέμ να τον παντρευτεί.
Με αυτόν το γάμο εξασφάλισε τον έλεγχο όλων των εδαφών που είχε στην κατοχή του ο Γουόλτερ, τα οποία κληρονόμησε ως μοναχοπέδι του η Ροβίνα, καθώς και τα προοικόα εδάφη της Αν, ούτε η Αν ούτε η Ροβίνα είχαν καμία βοήθεια απέναντι σε αυτή την αδικία, και σίγουρα όχι από ένα βασιλιά που είχε βυθίσει το βασίλειο στην αναρχία. Αντίθετα από τον πατέρα του, που ήταν φύσιμο χθηρός εκτός από κτηνώδης, ο Γκίλμπερτ έμοιαζε με τους περισσότερους άντρες της εποχής του. Όταν χρειαζόταν ήταν ευσεβής, όταν δεν χρειαζόταν γινόταν ανάγωγος και είχε βάλει στόχο να γεμίσει τα σεντούκια του με τους καρπούς από το μόχθο των άλλων. Επειδή όμως επί 17 χρόνια είχε ζήσει μέσα στην αναρχία, η τακτική του δεν διέφερε σε τίποτα από την τακτική κάθε άλλου βαρώνου. Οι περισσότεροι από αυτούς μπορεί να θρηνούσαν που εξαιτίας του αδύναμου βασιλιά τους η χώρα είχε βυθιστεί στην ανομία, αλλά την ίδια στιγμή εκμεταλλεύονταν και συνέβαλαν οι ίδιοι σε αυτή την ανομία. Η αλήθεια ήταν ότι στα 3 χρόνια που ο Γκίλμπερτ είχε υπάρξει ετεροθαλής αδελφός της Ροβίνα, ποτέ δεν της είχε πει κακή κουβέντα, ούτε είχε σηκώσει χέρι πάνω της από θυμό, όπως έκανε ενίοτε ο πατέρας του. Ως υπότης, ο Γκίλμπερτ ήταν επιδέξιος και θαραλέος. Ως άντρας ήταν πολύ ωραίος, με μαύρα μαλλιά και σκουροκάστανα μάτια που το άγρυπνο βλέμμα τους προκαλούσε νευρικότητα στους άλλους. Μέχρι σήμερα η Ροβίνα τον μισούσε μόνο και μόνο επειδή ήταν ίδιος με τον πατέρα του. Για ίδιον όφελος και για τους άθλιους πολέμους που έκαναν με τους γείτονές τους, ο Ούγκο και ο γιος του είχαν απογυμνώσει τα εδάφη της Ροβίνα και είχαν σφετεριστεί οτιδήποτε αξίας είχαν ποτέ στην κατοχή τους εκείνη και η μητέρα της. Είχαν αθετήσει την υπόσχεση γάμου που είχε δώσει ο πατέρας της για εκείνη και την κρατούσαν ανύπαντρη για δικό τους συμφέρον, ώστε να συνεχίζουν να υφαρπάζουν ό,τι μπορούσαν από το μόχθο των υποτακτικών της και να απαιτούν κάθε χρόνο στρατιωτική βοήθεια από τους βασάλους της. Πέρυσι όμως, ο Ούγκο Ντιάμπρε είχε απερίσκεπτα αποφασίσει να πολιορκήσει το οχυρό του Ντίργκουντ, το οποίο βρισκόταν ανάμεσα σε ένα από τα εδάφη της Ροβίνα και σε ένα δικό του. Ήταν μια κίνηση που τάραξε τα νερά, επειδή το Ντίργκουντ ανήκε σε έναν από τους μεγαλύτερους πολέμαρχους των Βόρειων Κομιτιών, το Λόρδο του Φούλκχερστ, ο οποίος όχι μόνο έσπευσε να βοηθήσει το βασάλο του στο Ντίργκουντ, διώχνοντας τους πολιορκητές και στέλνοντάς τους πίσω στα δικά τους όρια γης, αλλά επίσης βάλθηκε να καταστρέψει αυτόν που είχε τολμήσει να κλέψει κάτι δικό του. Δυστυχώς δεν έγιναν μόνο τα φέουδα του Ούγκο στόχος των πολεμοκάπηλων του Λόρδου, αλλά και τα φέουδα που έλεγχε μέσω της κυδαιμονίας της Ροβίνα. Και ανακάλυψε πόσο εξυπηρετικός μπορεί να είναι ένας αδύναμος βασιλιάς όταν ο Στέφανος αρνήθηκε να τον βοηθήσει, καθώς ήταν απασχολημένος με τα δικά του προβλήματα. Όμως παρόλο που ο Ούγκο είχε σκοτωθεί πριν από 2 μήνες σε αυτόν τον πόλεμο τον οποίο είχε ξεκινήσει η απληστία του, ο Φούλκχερστ δεν ικανοποιήθηκε. Και τώρα ο Γκίλμπερτ ανακάλυπτε ότι τον συγκεκριμένο πολέμαρχο τον έτρεφε η εκδίκηση. Και έτσι είχε προτείνει στο Λόρδο να κάνουν ειρήνη αλλά εκείνος αρνήθηκε, γεγονός που εξόργησε τον Γκίλμπερτ και τον πείσμωσε να πάρει πίσω τα φέουδα των Ντιάμπρε με κάθε τίμημα. Μα το τίμημα που είχε επιλέξει ήταν να θυσιάσει τη Ροβίνα στο συζυγικό κρεβάτι ενός γέρος σάτυρου. Είχε τολμήσει ακόμα και να της πει ότι αυτός ο γάμος δεν θα κρατούσε πολύ και ότι σύντομα θα την έπαιρνε πάλι υπό την κυδαιμονία του, αφού ο γέρος θα είχε φάει τα ψωμιά του. Όσο όμως θα ήταν παντρεμένη με το γέρο Τράγο, ο Γκίλμπερτ ήθελε να γεννηθεί ένα παιδί από αυτή την ένωση. Είχε φροντίσει να είναι απολύτως σαφής ως προς αυτό. Μόνο με αυτή την προϋπόθεση θα έπαιρνε πίσω τη Ροβίνα και τα εδάφη της, καθώς επίσης τη γη και τα πλούτη του Λάιονς μέσω του παιδιού. Και έτσι θα αποκτούσε τα μέσα για να κερδίσει ξανά τα φέουδα των Ντιάμπρε, που τώρα βρίσκονταν στα χέρια του Φούλκχερστ. Για τον Γκίλμπερτ αυτό ήταν το τέλειο σχέδιο. Πραγματικά δεν του κόστιζε τίποτα και θα του απέφερε όλα όσα ήθελε. Και στο τέλος και τη Ροβίνα στο κρεβάτι του. Αυτός ήταν ο απότερος στόχος του σχεδίου του, αφού κόντευε να πάθει ψύχωση με τη μικρή ανοιχτόξανθη Καλονή που ήταν ετεροθαλής αδελφή του. Την είχε αποθήσει από την πρώτη στιγμή που την είχε δει, όταν εκείνη ήταν μόνο 15 χρόνων. Όμως ο πατέρας του είχε αρνηθεί να τον αφήσει να την πάρει, τονίζοντας ότι η αξία της θα έπεφτε κατακόρυφα αν έχανε την παρθενιά της, παρότι ο ίδιος δεν το είχε σκοπό να την παντρέψει. Αλλά ο Ούγκο Ντιάμπρε δεν θα ζούσε για πάντα. Και ο Γκίλμπερτ ήταν αρκετά έξυπνος για να καταλάβει ότι η αναθεματισμένη παρθενιά της Ροβίνα δεν προοριζόταν για εκείνον και αρκετά υπομονετικός για να περιμένει να δοθεί σε κάποιον μελλοντικό σύζυγο ώστε να μην αποτελεί πλέον εμπόδιο.
Γι' αυτό ο Γκίλμπερτ της φερόταν καλά. Δεν ήθελε εκείνη να καταλάβει την ασπλαχνία που είχε σταλάξει στην ψυχή του ο πατέρας του. Ήθελε και η Ροβίνα να τον ποθεί, όταν τελικά θα την έπαιρνε στο κρεβάτι του. Την ήθελε τόσο πολύ που θα έφτανε ακόμα και στο σημείο να την παντρευτεί ο ίδιος, αν θα είχε κάποιο κέρδος από αυτόν το γάμο. Πράγμα όμως που δεν ίσχυε από τη στιγμή που οι Ντιάμπρε είχαν ήδη τον έλεγχο των εδαφών της και μόλις εκείνη θα έμενε έγκυος, σχεδίαζε να την κάνει ερωμένη του και να συνεχίσει να την έχει έτσι, παρόλο που στο μέλλον σκόπευε οπωσδήποτε να την παντρέψει ξανά με κάποιον άλλο για να αποκομίσει περισσότερα κέρδη. Θα ήταν εύκολο να ξεφορτωθεί τους συζύγους της Ροβίνα. Το δύσκολο θα ήταν να την κάνει να νιώσει πάθος για τον ίδιο. Στο δικό του μυαλό, για κάποιον ανεξήγητο λόγο, το να παντρέψει τη Ροβίνα με τον Λάιονς χωρίς τη θέλησή της, πράγμα εύκολο, πίστευε πως θα την έστρεφε εναντίον του. Ωστόσο δεν θεωρούσε χειρότερο αδίκημα το να αποσπάσει εκβιαστικά τη συγκατάθεσή της για αυτόν το γάμο, χτυπώντας τη μητέρα της. Απέναντίας. Είχε συνηθίσει τόσο να βλέπει τον πατέρα του να χτυπάει τη Λέδη Αν, που για εκείνον δεν σήμαινε απολύτως τίποτα. Δεν είχε λάβει υπόψη του ότι η Ροβίνα, η οποία αυτά τα 3 χρόνια κρατούνταν στο χειρό Κέρνελ και όχι μαζί με τη μητέρα της στο κάστρο Άμπρε, δεν είχε τα ίδια βιώματα και επομένως δεν είχε αναπτύξει την ίδια απάθεια με εκείνον. Ήταν τόσο βέβαιος πως η Ροβίνα δεν θα του χρέωνε ποτέ την κακομεταχείριση της μητέρας της, ώστε δεν ήταν σίγουρος αν η βαναυσότητά του απέναντι στη Λέιδη αν ήταν αρκετή για να μεταπείσει τη Ροβίνα. Απλώς αυτό ήταν το λιγότερο που μπορούσε να κάνει για να την αναγκάσει να συνενέσει σε αυτόν το γάμο και το πρώτο που σκέφτηκε να δοκιμάσει όταν είδε ότι δεν κατάφερε τίποτα με τη λογική και την απαρίθμηση των ωφελών που θα τους απέφερε αυτός ο γάμος. Το πρώτο λάθος του Γκίλμπερτ ήταν ότι υπέθεσε πως η Ροβίνα ένιωθε για τη μητέρα της ό,τι ένιωθε και εκείνος για τη δική του, σχεδόν τίποτα. Το δεύτερο ήταν ότι δεν περίμενε τόσο σύντομα κάποια αντίδραση από την πλευρά της και έτσι δεν είχε κάνει τον κόπο να της ρίξει ούτε μια ματιά από τη στιγμή που είχε αρχίσει, λίγα δευτερόλεπτα νωρίτερα, να χτυπάει τη μητέρα της. Όταν όμως είδε την Αν να κοιτάει την κόρη της με τέτοιο ακλόνητο θάρρος, κοίταξε και εκείνος πίσω και σφίχτηκε ολόκληρος τώρα από οργή καθώς έβλεπε καθαρά τα λάθη του. Η κοπέλα νοιαζόταν για τη μητέρα της και μάλιστα πάρα πολύ. Τα μεγάλα ζαφυρένια μάτια της ήταν πλημμυρισμένα από δάκρυα. Υπέφερε πραγματικά από την προσπάθεια να συγκρατηθεί και να μην τον οικετεύσει να σταματήσει, και αυτό μόνο και μόνο επειδή η μητέρα της είχε δηλώσει ξεκάθαρα πως ήταν εναντίον αυτού του γάμου. Κάλλιο να την είχε ναρκώσει, να την είχε παντρέψει με τον Λάιονς και να είχε προλάβει να ολοκληρωθεί η συζυγική συνέβρεση προτού εκείνη ανακτήσει τις αισθήσεις της, γιατί τότε όλα θα είχαν τελειώσει. Τώρα, τα αξιολάτρευτα γαλανά μάτια της τον κοιτούσαν με τόση απέχθεια που ο Γκίλμπερτ ήξερε ότι δεν θα τον ποθούσε ποτέ, όπως ο ίδιος ήλπιζε. Ας είναι. Ούτως ή άλλως θα την έκανε οπωσδήποτε δική του και σύντομα μάλιστα. Αλλά τώρα, νιώθοντας τόση λύσα που δεν θα γινόταν όπως το είχε φαντασιωθεί, τα δάχτυλά του έγιναν γροθιά και χτύπησαν με δύναμη την Αν στο πλάι του κεφαλιού της και εκείνη κατέρευσε ακαριέα χωρίς την παραμικρή φωνή. Η Ροβίνα ήταν αυτή που έβγαλε την κραυγή, ένα πνιχτό κλαψούρισμα προτού ψιθυρίσει. Μη, όχι άλλο. Άφησε τη μητέρα σοριασμένη στα χέρια των αντρών του και πήγε να σταθεί μπροστά στην κόρη. Σιγόβραζε ακόμα από οργή για όσα του είχαν κοστίσει σε προσωπικό επίπεδο οι εσφαλμένες εκτιμήσεις του. Καθώς ο θυμός φαινόταν ολοκάθαρα στα μάτια του αλλά και σε ολόκληρο το πρόσωπό του, ανασήκωσε το πρόσωπο της Ροβίνα, αναγκάζοντάς την να τον αντικρίσει. Μα το χέρι του δεν ήταν βίαιο μόλο που ο ίδιος έβραζε από τα νεύρα του απόδειξη των συναισθημάτων που έτρεφε για εκείνη. Άθελά του σκούπισε απαλά τα δάκρυα από το ένα της μάγουλο. Η φωνή του όμως ήταν σκληρή όταν τη ρώτησε «Θα παντρευτείς το Λόρδο Γκοντουάιν?» «Ναι. Και θα το κάνεις με χαρά». Η Ροβίνα τον κοίταξε ανέκφραστα προς στιγμήν προτού ξεσπάσει. «Πολλά ζητάς?» «Όχι, δεν νομίζω. Τι κοστίζει ένα χαμόγελο αν είναι να εξασφαλίσει την προθυμία του γαμπρού να βιαστεί να υπογράψει το γαμικό σύμφωνο?» «Γιατί?» «Αμφισβητείται η προθυμία του?» «Μπα, όχι. Αλλά δεν έχουμε καιρό για χάσιμο. Ο Φούλκχερστ κάθεται άπραγος προς το παρόν, αλλά μόνο επειδή μόλις κατέκτησε το Τούρες». Η Ροβίνα χλώμιασε στο άκουσμα της είδησης. Ήξερε ότι 2 από τα οχυρά της κοντά στον Ντίργουντ είχαν εκπορθηθεί
Το ένα από αυτά αμαχητή, όμως το κάστρο του Τούρες ήταν το μεγαλύτερο από τα φέουδα του πατέρα της, το προπύργιό του, και βρισκόταν πολύ βορειότερα. Η ίδια είχε μεγαλώσει στο Τούρες. Ό,τι ήξερε από αγάπη και ευτυχία, εκεί το είχε μάθει, μέσα στα πέτρινα τείχη του. Και τώρα είχε περάσει στην κατοχή ενός εχθρικού πολέμαρχου. Ή μάλλον όχι, εχθροί το κατήχαν εδώ και 3 χρόνια τώρα. Επομένως, τι σημασία είχε έτσι κι αλλιώς? Εκείνη πάντως δεν το είχε δικό της και ούτε περίμενε να το έχει ποτέ ξανά. Ακόμα κι αν ο Λόρδος Γκοντγκουάιν κατάφερνε να το πάρει πίσω για χάρη της, θα ήταν δικό της κατ' όνομα μόνο. Ο Γκίλμπερτ παρερμήνευσε την έκφρασή του προσώπου της και σκέφτηκε να την καθησυχάσει. «Ροβίνα, μη χάνεις το κουράγιο σου. Ο Λάιονς έχει πλουτίσει από το αίμα των εμπόρων της πόλης εδώ και 20 χρόνια που κατέχει το Κέρκμπορο. Οι μισθοφόροι που θα αγοράσει με τα πλούτη του θα νικήσουν πολύ γρήγορα τον Φούλκχερστ και θα τον στείλουν από εκεί που ήρθε. Μέσα σε 1 μήνα το Τούρες θα είναι πάλι δικό σου». Η Ροβίνα δεν απάντησε. Της είχαν ήδη πει ότι το γαμικό σύμφωνο είχε συνταχθεί με τέτοιον τρόπο που ευνοούσε τα δικά της συμφέροντα, ότι τα φέουδά της μόλις τα ανακτούσε θα ήταν δικά της και όχι του συζύγου της, κάτι που για την ίδια δεν σήμαινε τίποτα τους χαλεπούς εκείνους καιρούς που βασίλευαν η αδικία και η ανομία, μα θα σήμαινε τα πάντα αν ποτέ έπαιρνε την εξουσία ο Ερίκος. Το δίχως άλλο, ο Λάιονς σκόπευε να εκμεταλλευτεί στο έπακρο τα φέουδά της και προφανώς ο Γκίλμπερτ σκόπευε να τα πάρει πάλι υπό τον έλεγχό του, πράγμα που στο δικό της μυαλό σήμαινε ότι αν ο Λάιονς δεν πέθαινε σύντομα από γερατιά και αρρώστιες, θα φρόντιζε ο Γκίλμπερτ να τον βγάλει από τη μέση. Αλλά εκείνος ήθελε πρώτα η Ροβίνα να φέρει στον κόσμο το παιδί του Λάιονς. Στη σκέψη αυτή ρήγησε και, όπως έκανε καθημερινά τα 3 τελευταία χρόνια, προσευχήθηκε να πάρει το θρόνο της Αγγλίας ο Ερίκος της Ακουιτανίας. Ο πατέρας της είχε υπάρξει βασάλος του Ερίκου και η Ροβίνα θα ορκιζόταν εν ρηπή οφθαλμού πίστη και υποταγή σε εκείνον. Γιατί μόνο τότε ίσως θα κατάφερνε να γλιτώσει από τον έλεγχο του Γκίλμπερτ Διάμπρε. Δεν αποκάλυψε όμως όσα είχε στο μυαλό της, αντίθετα ρώτησε τον Γκίλμπερτ: «Θες να πεις ότι αυτή τη φορά θα βρουν χρόνο οι βασάλοι μου να έρθουν και να μου δώσουν όρκο υποτέλειας ή μήπως δεν θα προλαβαίνουν επειδή θα πολεμούν για σένα?» Τα μάγουλά του κοκκίνησαν λίγο, επειδή για άλλη μια φορά ο πατέρας του είχε αγνοήσει το γράμμα του νόμου. Ο νόμος όριζε ότι μόλις τα φέουδα των Μπελέμ άλλαζαν ιδιοκτήτη μετά το θάνατο του πατέρα της, οι 9 βασάλοι του έπρεπε να έρθουν και να δώσουν όρκο υποτέλειας στη Ροβίνα για τα φέουδα, τα οποία τώρα πια ανήκαν σε εκείνη. Κι όμως, τα τελευταία 3 χρόνια που την κρατούσαν απομονωμένη σε ένα από τα μικρότερα οχυρά του Ούγκο, εκείνη δεν είχε δει ούτε έναν από αυτούς τους υπότες. Και κάθε φορά που το ανέφερε, τυφλόμοναν στα ψέματα, ότι δήθεν οι υπότες της βρίσκονταν σε καθεστώς πολιορκίας ή εν μέσω στρατιωτικής εκστρατείας και άλλες παρόμοιες δικαιολογίες. Κατά πάσα πιθανότητα, οι άντρες της τη θεωρούσαν νεκρή, γιατί αυτός θα ήταν ο ευκολότερος τρόπος για να αποσπάσει ο Ούγκο τις υπηρεσίες τους χωρίς να χρειαστεί να τους αποδείξει ότι η Ροβίνα ήταν καλά στην υγεία της. Ο σκληρός τόνος του Γκίλμπερτ όταν απάντησε δεν άφησε περιθώρια για άλλη συζήτηση. 5 από τους βασάλους σου πέθαναν πολεμώντας τον Φούλκχερστ και είναι άγνωστο αν ο Σερ Τζέραρντ ζει ακόμα, αφού είχε γίνει καστελάνος του Τούρες. Το πιθανότερο είναι ότι αυτό το κτήνος τον έσφαξε, όπως και τους δικούς μου υπότες. Ανασήκωσε τους ώμους, δηλώνοντας ξεκάθαρα ότι δεν νοιαζόταν ιδιαίτερα αν ο Τζέραρντ είχε σκοτωθεί. Το όποιο χρώμα είχε επανέλθει στα μάγουλα της Ροβίνα χάθηκε πάλι. Δεν έκανε άλλες ερωτήσεις, μόνο και μόνο επειδή έτρεμε να μάθει ποιοι υπότες ήταν ακόμα ζωντανοί και ποιοι όχι. Και ποιον έπρεπε να κατηγορήσει για το θάνατό τους. Τον Φούλκχερστ που έδωσε το τελειωτικό χτύπημα ή τον Γκίλμπερτ και τον πατέρα του που είχαν εξυπνήσει την οργή του Φούλκχερστ. Αχ, Θεέ μου, πότε θα ξανάβρισκε ειρήνη τούτη η χώρα? Ζήτησε ήρεμα από τον Γκίλμπερτ να την αφήσει ελεύθερη. Με ένα νεύμα του οι άντρες του την άφησαν αμέσως και η Ροβίνα κίνησε να πάει στη μητέρα της. Όμως το χέρι του Γκίλμπερτ έσφιξε το μπράτσο της και την οδήγησε προς την πόρτα. Εκείνη προσπάθησε να ελευθερωθεί, μα η λαβή του ήταν δυνατή. «Άφησέ με να πάω κοντά της». «Όχι, θα έρθουν σε λίγο οι υπηρέτριές της να τη φροντίσουν». «Έχω να τη δω 3 χρόνια, Γκίλμπερτ», του υπενθύμησε εκείνη, αλλά έπρεπε να το ξέρει ότι δεν θα τον συγκινούσε ούτε στο ελάχιστο. «Θα τη δεις μόλις πιάσεις το παιδί του Λάιονς για να εξασφαλίσουμε τα εδάφη του».
Κι άλλοι εκβιασμοί και χειραγώγηση. Δεν άντεχε άλλο να κρατάει το στόμα της κλειστό και τα λόγια της ξεχύθηκαν σφυριχτά, στάζοντας μίσος. «Είσαι αχρείος, χειρότερος και από τον πατέρα σου. Τουλάχιστον εκείνος μπορεί να ήταν σκληρός, όμως ήταν ντόμπρος». Το χέρι του έσφιξε κι άλλο τον μπράτσο της, η μόνη ένδειξη ότι τα λόγια της τον είχαν επηρεάσει. «Εγώ μόνο τα δικά σου συμφέροντα». «Ψεύτη! Θα κάνω αυτό που θέλεις, αλλά αν μου πεις άλλη μια φορά ότι είναι για το καλό μου, θα ουρλιάξω». Δεν της έφερε αντίρρηση. Το μόνο που ήθελε να κάνει ήταν να την πάρει στην αγκαλιά του και να τη φιλήσει. Περισσότερο ακόμα και από την ομορφιά της, η παθιασμένη της οργή ξύπνησε μέσα του τον πόθο που ένιωθε για εκείνη, μα δεν τολμούσε καν να τη φιλήσει. Αν η Ροβίνα πήγαινε στο κρεβάτι του Λάιονς χωρίς την παρθενιά της, εκείνος μπορεί να την έδιωχνε, βάζοντας τέλος στις ελπίδες του Γκίλμπερτ να οικειοποιηθεί τα πλούτη του γέρου Λόρδου. Κι έτσι το. Μόνο που της είπε ήταν «Τότε έλα, φεύγουμε σήμερα κιόλας για το Κέρκμπορο και αύριο παντρεύεσαι». Και με την πρώτη απόδειξη ότι έχει πιάσει παιδί, θα την πήγαινε κατευθείαν στο δικό του κρεβάτι. Ολόκληρο το μέρος στο link στο πρώτο σχόλιο.